Γεια σας παιδιά, καλά Χριστούγεννα και σήμερα θα δούμε τα top 7 τραγούδια σε ταινίες της Marvel. Οπότε στο νούμερο 7 έχουμε το Left Hand Free. Το Left Hand Free είναι ένα τραγούδι των Alt-J, νομίζω έτσι προφέρεται Alt-J, και το ακούσαμε βασικά, πριν από το είδαμε, στο Captain America Civil War, στη πρώτη σκηνή ever του Tom Holland το Spider-Man, και μπορώ να πω η σκηνή ήταν πάρα πολύ ωραία, το τραγούδι ήταν πάρα πολύ καλό, και τώρα θα μου πείτε, το τραγούδι είναι πάρα πολύ καλό. Γιατί να μην είναι πιο πάνω. Λοιπόν, εγώ έχω διαβάσει τα lyrics, οπότε να σας απαγγείλω. Ίσα να σας διαβάσω την πρώτη στροφή, όπως λέγεται, να καταλάβετε ότι τα lyrics είναι αρκετά ό,τι να είναι. Λέει, and say the baby is sandy. Δεν ξέρω καν ότι υπάρχει αυτή η λέξη. I'm hot like the prodigal ή the prodigal, δεν ξέρω καν ότι υπάρχει αυτή η λέξη. Son. Ναι. Okay. Λογικά οι Άγγλοι και οι Αμερικάνοι ξέρουν τι λέει. Pick a petal, είναι mini money μου. Είναι mini money μου. Κάνεις τραγούδι που έχει μπει σε μια ταινία και λέει είναι mini money μου. Δηλαδή δεν ξέρει τι να πει και λέει αυτό το πράγμα. Τι φάση. Νούμερο 6, AC/DC Back in Black. Το τραγούδι ήταν στο Iron Man 1, στην πρώτη σκηνή εκεί στο φορτηγό που ήταν ο Tony Stark με κάποιους στρατιώτες και πιστεύω πάει πολύ εκεί το τραγούδι διότι ο Tony τότε ήταν ψώνιο, οπότε λογικό είναι να τους είπε να βάλουν στο ραδιόφωνο και τη μουσική και αυτό. Και σε αυτή τη σκηνή απλώς δεν είναι και τόσο διάσημη όσο η προηγούμενη, στο Far From Home, στη σκηνή που ο Peter φτιάχνει την Parker Suit. Σε εισαγωγικά. Στο νούμερο 5 έχουμε το Sweet Dreams. Δεν θα προσπαθήσω καν από τα ονόματα των δημιουργών, πάντως είναι στο X-Men Apocalypse, στη σκηνή που ο Quicksilver σώζει X-Men, σώζει εφήβους, σώζει ένα σκύλο, παίρνει την πίτσα, πολύ ωραία σκηνή και πολύ ωραίο τραγούδι. Νούμερο 4, Sunflower. Το Sunflower είναι ένα τραγούδι του Post Malone και του Huey Lee, κάπως έτσι προφέρεται το δεύτερο όνομα, δεν είμαι σίγουρος. Και τέλος πάντων το βλέπουμε στην αρχή του Into the Spider-Verse, εκεί που ο Miles ζωγράφιζε, έκανε περίεργα πράγματα τέλος πάντων. Και εκεί που ο Miles προσπαθεί να χαλαρώσει στο εργαστήριο για να ξεκολλήσει από τη λάμπα ας πούμε. Νούμερο 3, Come and Get Your Love. Το τραγούδι μου αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι αστείο, πολύ διασκεδαστικό, δεν ξέρω πώς να το πω. Πάντως είναι ένα τραγούδι των Redbone και ήταν στο intro, δηλαδή στην πολύ πολύ αρχή του Guardians of the Galaxy 1, εκεί που ο Star-Lord έκανε parkour, χόρευε και τραγούδαγε. Στο νούμερο 2 έβαλα το Till Kingdom Come. Γιατί? Γιατί είναι από τα The Amazing Spider-Man. Το τραγούδι δεν φτιάχτηκε για τα The Amazing Spider-Man. Και πάλι το μισό. Είσαι ό,τι πιο αστεία έχω δει σήμερα και είδα πολλά βίντεο μαγατάκια. Οπότε στο νούμερο 2 το Till Kingdom Come των Coldplay που όσοι δεν ξέρετε ήταν στο The Amazing Spider-Man το 1 στη σκηνή που ο Peter δοκιμάζει τις δυνάμεις του με το skateboard και κάνει parkour και νομίζω ξέρετε. Νούμερο 1... Αν με ξέρετε, δεν χρειάζεται καν να πω ποιο είναι. Gone, gone, gone του Phillips Phillips από το The Amazing Spider-Man 2. Ήταν στη σκηνή που ο Peter ψάχνε πράγματα για το Roosevelt, για τους γονείς του και έκανε όλα αυτά τα σχέδια τέλος πάντων. Και το τραγούδι είναι πάρα πολύ ωραίο και είναι σίγουρα το αγαπημένο μου τραγούδι από ταινία της Marvel.
Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε πατήστε το κουμπάκι του like από κάτω. Ένα subscribe αν δεν έχετε κάνει ήδη. Αυτά για τώρα, bye.